Πορτογαλί, θάλασσα. Πορτογαλί, ουρανός. Πορτογαλί, θάλασσα. Αυτή δεν είναι η Κρήτη, είναι ο τέταρτος πλανήτης. Εισπνέω όχρα, οι πνεύμονες μου βουλωμένοι με άμμο Σαχάρας. Εδώ ο ήλιος είναι ένα θαμπό χάλκινο νόμισμα. Εφιάλτες κρέμονται στον ουρανό. Το φρούριο φορτέτζα πνίγεται σε μια πυκνή Πορτογαλί ομίχλη. Οι θεοί το Λίμπο έχουν υποχωρήσει, τώρα άλλοι δαίμονες είναι εδώ. Χθες υπήρχε ένα κριτικό αεράκι, σήμερα είναι η ανάσα ενός θηρίου. Δεν περπατάω στο δρόμο αιωρούμε, δεν πιστεύω στην πραγματικότητα. Έτσι μοιάζει μια πόλη στον Άρη. Πορτογαλί, ουρανός.